αποτυπωποιείται. Ναι, και ο λακωνικό θα έλεγα, βέβαια, η επίσημη απάντηση ήταν αυτή του Υπουργείου Εξωτερικών. Μεταξύ άλλων, είπε ότι είναι εξαιρετικά υποκριτική αυτή η στάση, να ζητάς δηλαδή από τη μία την προσφυγή στο διεθνές δίκαιο, βάσει του οποίου πρέπει να αποστατικοποιηθούν κατά τον Υπουργό Άμυνας Τουρκίας, τον κύριο Ακάρ, 16 νησιά. Από την άλλη όμως, ως χώρα να έχεις παραβιάσει τόσες φορές το διεθνές δίκαιο και τη διεθνή νομιμότητα. Εγώ ήμουν πιο λακωνικός, νομίζω έτσι πρέπει να είναι τα πράγματα και το είπα όπως το πολύ ακριβώς έτσι το περιγράφετε. Και είπατε και κάτι άλλο χτες μιλώντας, είσαστε στην Κοζάνη αν δεν κάνω λάθος. Είπατε ναι, ότι εάν κρίνουμε ότι έχουν ξεπεραστεί οι κόκκινες γραμμές, πράγμα που σημαίνει ότι εξετάζουμε όλα τα σενάρια, ακόμα και αυτό της στρατιωτικής εμπλοκής. Ναι. Μην περιμένετε από εμάς να σας μας πείτε το σχέδιο του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και της Ελληνικής Κυβέρνησης. Δεν έχει νόημα, νομίζω. Όχι, μα δεν λέγονται και από την τηλεόραση αυτά. Δεν λέγονται και από την τηλεόραση. Εγώ έκανα λίγο. Είναι αυτονόητο, νομίζω, αυτό που είπα. Το έχει πει και ο Πρωθυπουργός προς πάσα κατεύθυνση. Νομίζω είναι το καθήκον της συντεταγμένης ελληνικής πολιτείας και της πολιτικής ηγεσίας να λέει σαφώς ότι υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Και αν αυτές παραβιαστούν και φυγούν ζωτικά κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, τότε η χώρα οφείλει να αντιδράσει. Ασφαλώς δεν οφείλει να κάθεται αμέριμνη και αδρανής. Σε αυτό το πλαίσιο, φυσικά ξεκινώντας από τις διπλωματικές ενέργειες, εξετάζονται όλα τα σενάρια. Και το απότατο σενάριο είναι και αυτό της στρατηγικής εμπλοκής. Τόσο απλά. Δεν σημαίνει ότι οπωσδήποτε και επάσχετος χωρίς καμία αμφιβολία θα καταλήξουμε εκεί. Ευχής έργων είναι να μην καταλήξουμε εκεί. Όλοι το λέμε. Και αυτή είναι και η έννοια της αποτροπής. Το οποίο σενάριο. Αλλά ασφαλώς πρέπει να το πούμε. Είναι έτοιμο, κύριε Υπουργέ, το σενάριο. Δεν θέλω να μας πείτε τι τίποτα, είναι. Γιώργος, έτσι, αυτό. Απλά είναι έτοιμο αυτό το σενάριο, έτσι όπως σας ακούμε τώρα. Κάτι. Δεν έχει να κάνει με μένα προσωπικά. Η δουλειά των ενόπλων δυνάμεων είναι να είναι έτοιμες για όποια ώρα προκύψει ανάγκη. Αυτό κάνουν. Η προσπάθεια είναι διαρκή. Είμαστε πάντοτε σε και νομίζω ότι ήταν. Όπως σας είπα, ευχής έργο να μην προκύψει ανάγκη. Και πάντα υπάρχουν προβλήματα σε αυτό το βαθμό της προετοιμασίας, προκειμένου όλα τα συστήματα να είναι λειτουργικά. Και πάντα θα υπάρχουν προβλήματα. Και πάντα δεν θα αγγίζουμε το τέλειο όσον αφορά την 100% λειτουργική ετοιμότητα των πάντων. Όμως η προσπάθεια γίνεται με συνέπεια και επαγγελματισμό από την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων κάτω από τις δικές μας εντολές. Αυτή είναι η δουλειά τους και τη δουλειά τους την κάνουν καλά. Έχουν εκπαιδευτεί και έχουν αυτή και την αίσθηση, αν θέλετε, του καθήκοντος και της αποστολής να την κάνουν καλά. Και ζούμε αυτές τις μέρες, αν γυρίσουμε 24 χρόνια πίσω, κύριε Υπουργέ, σαν σήμερα οι δύο δημοσιογράφοι της Χουργιέτ είχαν αποβιβαστεί με ελικόπτερο στα Ήμια. Είχαν υποστείλει την ελληνική σημαία. Μάλιστα, δώσαμε και το βίντεο για να θυμηθεί ο κόσμος. Ναι, εκείνη την πρόκληση. Α, εδώ είναι και κάποια πλάνα. Που οδήγησε στην τραγική απώλεια των δύο υποπλοιάρχων, του Παναγιώτη Βλαχάκου και του Χριστόδουλου Καραθανάση και του αρχικελευτή του Έκτορα του Γιαλοψού στις 31 Ιανουαρίου, σε λίγες μέρες από σήμερα. Ακριβώς. Και καλό θα ήταν να αποφεύγονται αυτού του είδους οι ενέργειες που δημιουργούν ανάφλεξη στην ένταση. Αν θέλετε, η Ελλάδα όντως τότε θρύνησε τρία στελέχη των ενόπλων δυνάμεων που έπεσαν στο καθήκον, αλλά και έκτοτε δημιουργήθηκε και το θέμα του κρυζαρίσματος κάποιων ζωνών στο Αιγαίο. Όπως σας είπα, αντιμετωπίζουμε όλα αυτά τα ζητήματα, όλο το πλέγμα των ελληνικοτουρκικών σχέσεων με ψυχραιμία και σύνεση, αλλά παράλληλα και με αποφασιστικότητα. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Την καλημέρα μας. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα. Μαζί μας. Μαζί μας είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Φίλης, Γενικός Διευθυντής Ινστιτούτου Διεθνών Σχέσεων Παντίου. Καλή σας ημέρα. Και ο κύριος Κώστας Ιατρίδης, Πτέραρχος Εναποστρατεία. Καλημέρα σας. Καλή εβδομάδα. Και βέβαια δεν θα μπορούσαμε να ρωτήσουμε. Σας έβλεπα ότι κουνάγατε και το κεφάλι. Κάποια γιατί πράγματα δεν. Τώρα να κάτσω να πω, να ρωτήσω εγώ, γιατί δεν ρωτάτε. Όχι, όχι. Ποιο είναι το σχέδιο αντιμετώπισης, νομίζω ότι είναι κουτό να το συζητάμε από την τηλεόραση. Κανείς δεν πρέπει και δεν θα το πει και ειδικά ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας. Τα μηνύματα πρέπει να είναι σαφή. Αυτό που λέει ότι απειλείται δεν στρατιωτικοποιεί, τα λέει αποστρατιωτικοποιείται, τα λέει όλα. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι θετικά.
Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να ξέρουμε ότι η Τουρκία θα συνεχίσει να δημιουργείται τελεσμένα και στη συνέχεια να καλεί η ίδια, αφού παραβιάζει τα πάντα και τους πάντες,